παρατηρώ και μιλάω με όλο τον κόσμο. Ξέρετε, ρε παιδί μου, ότι έρχεστε και μου μιλάτε. Πιο πάνω που είχα έρθει εδώ στο Χολαργό, βγαίνει άνθρωπος από τα βέρα, από εδώ και με πιάνει λαδώνει εδώ. Κάνει τσούφι. Σαν κουνάβι με νύχια και προβατίνα με λάδος εδώ. Του λέω λάδωσέ με και από εδώ, να είναι ίδιο. Και μου κάνει ωραίος, ωραίος. Θα βγάλω μια φωτογραφία. Αυτό ήταν ο γιος του, 11 χρόνων, δούλευε σε συνεργείο στο Παλατό. Βγάλω μια φωτογραφία. Στον Πειραιά, στο θέατρο απ' έξω, έρχεται ένας να βγάλει μια φωτογραφία, μου κάνει τσου, του φεύγει τέτοια χλέπα, τέτοια χλέπα. Στον αέρα, πηχτή από αμυντικό χαφ το 80. Η χλέπα έκανε στον αέρα, I believe I can fly. Μου μπήκε μέσα στον αμφιβληστροειδή, δεν πρόλαβα να τη δράσει και μου κάνει σέφτησα, Ξέρω εγώ κατούρα μας για μια φωτογραφία, ξέρω. Μιλάω με όλο τον κόσμο σου λέω, μιλάω με όλο τον κόσμο, με περνάνε για άλλον, αλήθεια σου λέω, πραγματικά όταν με περνάνε για κάποιον άλλον, δεν λέω ποτέ ότι δεν είμαι αυτός. Δηλαδή τρέφομαι με την πλάνοια, αν με ρωτάς με τι γελάω, δηλαδή γελάω με την παράνοια, δηλαδή με έναν λανθασμένο πηγαίνω μέχρι τέλους. Σε Αλμυρός Βόλου έρχεται μια κυρία και μου κάνει, εσύ είσαι! Λέω εγώ ναι, οδηγός του λεωφορείου. Πρόσεξε, μαλάκα, 42 χρονών. Ναι! Και κλώτσισα και ένα χαλικάκι να γίνω πιστευτός. Τάπερ και στεδάκια, τι φέρατε. Πρόσεξε τώρα, όταν μιλάς με κάποιον, μπορεί ο διάλογος να πάει κατά διάολο, αλλά πρέπει να το ακολουθήσεις μέχρι τέλους. Δεν μπορείς να είσαι κάποιον άλλος. Δηλαδή, έρχεται ο άντρας της μετά και μου κάνει, γιατί χάλασε. Ωραία, πούστη, να σου γαμίσω, τι κάνουμε τώρα. Σε κάποιον που σου επιτίθεται στη χώρα αυτή, απαντάς πιο επιθετικά, μόνο έτσι επιβιώνεις. Δηλαδή, στο τρελό με πιο πολύ τρέλα. Μου κάνει, γιατί χάλασε, εγώ. Δεν τα συντηρούνε τα μπουρδέλα του! Αφού αυτός έκανε δίκιο αυτό, δίκιο. Μόνο έτσι, μόνο με τρέλα, δεν γίνεται, δεν διορθώνω το διάλογο.